Δεν μπορείς να το δεις πουθενά, ούτε σε ταινία φαντασίας. Εδώ τώρα που είμαστε, να έρχεσαι να πηγαίνεις για δουλειά και να μαζεύεις μωρά, πνιγμένα μωρά, εδώ στα κατάγελα πάνω. Εγώ κατέβαζα το δικό μου το μωρό στο σχολείο, γιατί τότε πήγαινε ακόμα στο δημοτικό, έρχονταν λεωφορείο και τα έπαιρνε η νήπιο. Και κατέβαινα μαζί με το μωρό για να μην τύχει κανένα περιστατικό και γιατί πόσες φορές κατεβαίναμε και εκεί μέσα στο χωριό έβλεπες μωρά πνιγμένα. Överallt här, på hela de här stränderna, du såg ingen strand. Det enda du såg var livvästar. För 10 år sedan riktades världens blickar mot just de här stränderna. Hundratusentals desperata människor på flykt undan krig, förtryck och förföljelser korsade havet. Αλλά 10 άτομα δίπλα μου, δηλαδή κρατούσα τον έναν και δίπλα μου άλλος πνιγόταν. Τον έβλεπα που βουλιάζε. Και τσέβγαλα εγώ πάλι μετά. Και ήταν όλα μωρά. Θυμάμαι να βαστώ σαν ένα κορτσέλι αγκαλιά και ήταν ζεστό ακόμα. Και έλεγα ρε φίλε, δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να έχει πεθάνει το μωρό, ας πούμε. Πόσο τραγικό. Και τι έκανες εσύ? Τίποτα. Εμείς δεν κάναμε τίποτα. Εμείς το μόνο που κάναμε που μου λένε, ξέρω εγώ, έκανες, δεν έκανα τίποτα. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Αφού ο άλλος ζητάει βοήθεια. Ή ήμασταν για ψάρεμα, ο άλλος πνίγεται δίπλα. Τι θα πεις, εγώ θα σηκώσω τα δίχτυα και θα πάω μετά ή δεν θα πάω καθόλου. Δηλαδή δεν είναι αυτό που λένε οι ήρωες και αυτά, δεν είναι το αυτονόητο, δεν είναι ο ηρωισμός, ξέρεις τι είναι. Να πιάσεις παράδειγμα ένα αυτοκίνητο με το ένα το χέρι, να το σηκώσεις πάνω, θα πούν τι έκανε αυτός.